σας και καλώς ήρθατε ξανά πίσω στο κανάλι μου. Τι μου κάνετε, πώς μου είστε, πώς ήταν η εβδομάδα σας? Κοντεύει να περάσει ο μισός Σεπτέμβριος και δεν το έχουμε καταλάβει καλά. Σήμερα είναι Παρασκευούλα, έχω φτιάξει το καφεδάκι μου εδώ. Σας υποδέχομαι λοιπόν σε ένα ακόμη βίντεο. Θέλω να πούμε τα νέα μας κάτω στα σχόλια, πώς σας βρήκε το φθινόπωρο, πώς ήταν η εβδομάδα σας. Εδώ όπως βλέπετε έχω στολίσει και τον καναπέ μας με μαξιλαράκια φθινοπορεινά. Θα σας τα πω όλα αναλυτικά στη συνέχεια του βίντεο. Ας πιούμε και λίγο καφεδάκι. Εγώ είμαι πάρα πολύ καλά, η εβδομάδα αυτή πέρασε αρκετά όμορφα μπορώ να πω. Κάναμε έτσι και τις βολτίτσες μας, όπως είδατε και στην αρχή του βίντεο, στα πλανάκια που σας τράβηξα που πήγαμε τη Δευτέρα στο μόλις στον Άγιο Δημήτριο. Ήπιαμε και το καφεδάκι μας, κάναμε και τη βολτίτσα μας, αν και δεν ψωνίσαμε κάτι εκεί. Την Τετάρτη πήγαμε τα απογευματάκι μια βολτίτσα στο Top Park στην Πειραιώς, για όσους το γνωρίζετε. Και ενώ είχα ξεκινήσει να τραβάω κάποια πλανάκια στον εξωτερικό χώρο εκεί πέρα, στα μαγαζιά απ' έξω, ήρθε ένας κύριος security και μου είπε πάρα πολύ ευγενικά ότι δεν επιτρέπεται η βιντεοσκόπηση στο χώρο. Οπότε και εγώ πάρα πολύ ευγενικά σταμάτησα να τραβάω και δεν έχω τραβήξει εν ολίγης κάποιο πλάνο από τα μαγαζιά εκεί να σας δείξω, ενώ θα ήθελα να σας δείξω λιγάκι τα μαγαζάκια. Οπότε δεν θα δείτε κάποιο πλάνο από τα Top Parks για να μην έχουμε και κάποιο πρόβλημα εδώ στο βιντεάκι. Πήγαμε λιγάκι εκεί στα Pepco, πήγαμε στα Waikiki, έχει διάφορα μαγαζάκια εκεί για όσους ξέρετε. Και εκεί στα Top Parks έχει και το πολύ αγαπημένο μου Sensei και έχω ψωνίσει κάποια πραγματάκια τα οποία θα σας δείξω σήμερα σε αυτό το βιντεάκι. Έχει διάφορα έτσι καλούδια και αυτό, αντίστοιχα όπως και τα Pepco, σε αντίστοιχες τιμές. Και ένα από αυτά που ψώνισα ήταν αυτή εδώ η κουπίτσα, η οποία όταν την είδα, είπα αυτή η κούπα γράφει το όνομά μου. Γράφει Queen of the Pumpkins. Εντάξει, θα μπορούσα να είμαι εγώ αυτή, η βασίλισσα των κολοκυθών. Ας πιω λίγο καφεδάκι. Και επόμενο πραγματάκι που πήρα από εκεί ήταν αυτό εδώ, το πολύ όμορφο κεράκι που είναι apple and cinnamon και μυρίζει φανταστικά και έχει μυρωδιά όντως μήλου και κανέλας. Έχω ξαναπάρει κεριά από τα Sensei και είναι πάρα πολύ ωραία. Επόμενο πραγματάκι είναι αυτό εδώ το πανέμορφο planner, αυτό, το οποίο το πήρα για να οργανώσω τις εβδομάδες που έρχονται, τις υπόλοιπες εβδομάδες που μας απομένουν στον Σεπτέμβριο, στον Οκτώβριο και στον Νοέμβριο, αλλά και για μετά φαντάζομαι θα το χρησιμοποιήσω, γιατί από ό,τι βλέπω έχει πάρα πολλές σελιδούλες και η τιμή του, μιας και δεν το έχω χρησιμοποιήσει ακόμα, είναι στα 2,99 και το κεράκι ήταν στα 3,49. Τώρα η κούπα δεν θυμάμαι να σας πω την αλήθεια, γιατί την έχω βγάλει την τιμούλα απ' έξω, μιας και την έχω πλύνει. Και συνεχίζω να σας δείξω τις μαξιλαροθηκούλες, όλες αυτές εδώ που βλέπετε πίσω μου, τις διακοσμητικές, και είναι και οι 4 καινούργιες και είναι από τα Sensei. Και ξεκινάω να σας δείξω την πρώτη, είναι αυτή εδώ και έχει το ίδιο σχεδιάκι και πίσω, όπως μπορείτε να δείτε. Είναι πάρα πολύ καλής ποιότητας οι μαξιλαροθήκες, μην τις φοβάστε, δεν παθαίνουν κάτι. Είχα πάρει και πέρσι αντίστοιχες από τα Sensei και στο πλύσιμο και στο σιδέρωμα είναι πάρα πολύ ωραίες και η διάσταση σε αυτό είναι 45x45, ενώ αυτή εδώ είναι 40x40 και η υφή της είναι έτσι διαφορετική από αυτή, είναι σαν βελούδινη ας το πούμε. Και πόσο ωραίο μότο αυτό που γράφει πάνω, Pumpkin Spice and Everything Nice, δεν είναι πάρα πολύ ωραίο? Λοιπόν, επόμενη μαξιλαροθηκούλα είναι αυτή εδώ, εντάξει, με αυτές τις διακοσμήσεις που έχουν να κάνουν με φορτηγάκια, είτε φθινοπορεινά
είτε χριστουγεννιάτικα, πεθαίνω, μου αρέσουν πάρα πολύ, μου βγάζουν κάτι άλλο, σε ταξιδεύουν σε κάτι άλλο, σε κάτι αμερικάνικο, σε κάτι έτσι, σε μια αγγλική εξοχή, να το πω, σε μια αμερικάνικη εξοχή. Έχω εδώ επίσης και το μαξιλαράκι που είχα πάρει από τα Pepco που σας έδειξα στο προηγούμενο βιντεάκι. Αυτό δεν έχει από πίσω σχεδιάκι, είναι μόνο από τη μία πλευρά, αλλά δεν πειράζει. Λογικά θα βάλω κάποιο μαξιλαράκι και στο κρεβάτι μας μέσα, να μην είναι όλα τα μαξιλάρια εδώ, αν και μου αρέσουν πάρα πολύ. Επόμενο μαξιλαράκι που πήρα είναι αυτό που επίσης είναι στην ίδια διάσταση και στην ίδια φιλοσοφία με αυτό εδώ και έχει και από τις δύο πλευρές σχεδιάκι και είναι πανέμορφο και αυτό. Και έχω πάρει και δύο ακόμα πραγματάκια που θα σας δείξω στη συνέχεια αυτού του βίντεο. Μιας και σήμερα που είναι Παρασκευούλα και τελειώνει η εβδομάδα και έρχεται Σαββατοκύριακο, έχω έτσι διάθεση για να κάνουμε κάτι δημιουργικό σήμερα και θέλω τη βοήθειά σας σε αυτό και θέλω να πάμε στην κουζίνα και να φτιάξουμε μία μικρή γωνίτσα που έχω, η οποία την έχω παραμελήσει πάρα πολύ και έχω πάρει και κάποια πραγματάκια από τα Sinsay που θα σας δείξω και θα χρησιμοποιήσουμε και πραγματάκια που πήρα από τα Pepco που σας έδειξα στο προηγούμενο βίντεο και όσοι δεν το έχετε δει να πάτε να το δείτε το βιντεάκι με το Pepco haul. Το επόμενο βιντεάκι θα είναι με τη διακόσμηση του σαλονιού, με τα πραγματάκια που χρησιμοποίησα από τα Pepco και άλλα πραγματάκια που είχαμε ήδη από την περσινή μας διακόσμηση, τη φθινοπορεινή. Γι' αυτό να μην το χάσετε, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι για να σας έρθει η ειδοποίηση όταν θα ανεβάσω και το επόμενο βιντεάκι που θα είναι η φθινοπορεινή διακόσμηση του σαλονιού. Δεν σκέφτομαι να μην το βάλω σε αυτό το βίντεο γιατί θα βγει πάρα πολύ μεγάλο και δεν θέλω να σας κουράσω, οπότε θα το δείτε την επόμενη φορά στο επόμενο βίντεο. Και πάμε στην κουζίνα να σας δείξω τι θέλω να φτιάξουμε παρεούλα σήμερα. Και αυτή είναι η γωνίτσα που θέλω να οργανώσουμε παρεούλα. Όπως βλέπετε εδώ έχουμε δύο καφετιέρες που χρησιμοποιούμε. Εντάξει, την εσπρέσο τελευταία τη χρησιμοποιώ λιγότερο, πιο πολύ χρησιμοποιώ την καφετιέρα του Γαλλικού. Έφερα και το καφεδάκι μου εδώ. Και εδώ τη γωνίτσα αυτή που έχουμε, με αυτό το μικρό stand, το οποίο είναι από τα Jumbo. Το έχω παρατήσει λιγάκι, η αλήθεια είναι, και γίνεται ένας μικρό χαμούλης και λίγο ένας ψινοπανικούλης. Και θέλω μαζί να με βοηθήσετε να τη μετατρέψουμε σε ένα μικρό coffee corner, ώστε να βάλουμε εκεί πραγματάκια που θα μας είναι πιο εύκολο να χρησιμοποιούμε στην καθημερινότητά μας. Πάμε λοιπόν να το φτιάξουμε παρεούλα. Το αποτέλεσμα
αυτής της μικρής, αλλά κατά τα άλλα γλυκύτατης γονίτσας, η οποία βγήκε πανέμορφη και μου αρέσει πάρα πολύ. Έχω ενθουσιαστεί πάρα πολύ από το αποτέλεσμα, γιατί είναι η πρώτη φορά που φτιάχνω κάτι τέτοιο στην κουζίνα μας και την έχει κάνει έτσι πάρα πολύ ζεστή και πάρα πολύ κόζη. Και πάμε να σας δείξω τι έχω χρησιμοποιήσει και τι έχω βάλει. Εδώ το ραφάκι σας είπα είναι από τζάμπο, λογικά πρέπει να το πουλάει ακόμα. Επίσης το καδράκι είναι από τζάμπο και μου αρέσει πάρα πολύ και ταιριάζει και με το πλακάκι μας και μου αρέσει πάρα πολύ. Και μου αρέσουν πάρα πολύ αυτά που γράφει. Το ουράνιο τόξο και το αρκουδάκι είναι μπομπονιέρες γέννησης από τις φίλες μου στην Κρήτη όταν γέννησαν τα κοριτσάκια τους και δεν τα βγάζω από εδώ γιατί μου αρέσει πάρα πολύ να τα βλέπω κάθε πρωί που φτιάχνω τον καφέ μου και να τα σκέφτομαι. Και έχω βάλει αυτό το πορτοκαλί βαζάκι που γράφει Farm Fresh Pumpkin, είναι νέα προσθήκη από Sensei. Επίσης και το κουτάκι αυτό που έβαλα, τον καφέ, τον καινούριο που πήρα από Coffee Island, το γαλλικό, είναι καινούρια προσθήκη. 4,49 είχε το πορτοκαλί και 1,99 το άσπρο, το λευκό με τα φιλαράκια. Επίσης έχω βάλει τις πανέμορφες χαρτοπετσετούλες, αυτές εδώ από τα Pepco. Το αγαπημένο μου Tones Pumpkin Pie Spice που δίνει μια έξτρα πινελιά στο καπουτσίνο μου. Αγαπημένα τσαγάκια από Yogi Tea, Pumpkin Chai, πάρα πολύ ωραίο, πολύ φθινοπορεινό. Και επίσης αγαπημένο τσόκο. Έχω κι άλλα στο ντουλάπι, αλλά αυτά τα δύο νομίζω ταιριάζουν υπέροχα εδώ τώρα σε αυτή τη γωνίτσα έτσι όπως έχει δημιουργηθεί. Κουπίτσα καινούρια Pumpkin Spice Love από Pepco και επίσης οι δύο κουπίτσες αυτές είναι από Pepco περσινή συλλογή. Και πείτε μου και εσείς τη γνώμη σας στα σχόλια αν σας άρεσε έτσι όπως έχει βγει η γωνίτσα αυτή, η μικρούλα εδώ, δίπλα στις καφετιερούλες μου. Ήταν λοιπόν το βιντεάκι μου για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε, να σας κράτησε καλή παρεούλα, να σας έδωσε έτσι και σας έμπνευση για να κάνετε κάποιες φθινοπορεινές, αν θέλετε βέβαια στις αγορές, να διακοσμήσετε λιγάκι φθινοπορεινά το σπιτάκι σας, να κάνετε και ένα μικρό coffee bar στην κουζινούλα σας για να γίνει πιο ζεστή και πιο κόζη όπως και η δική μου. Μείνετε συντονισμένοι γιατί το επόμενο βιντεάκι που έρχεται είναι η φθινοπορεινή διακόσμηση του σαλονιού με όλα τα καλούδια από Pepco και Sensei. Αν σας άρεσε το σημερινό βιντεάκι, μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like, να πατήσετε και εγγραφή στο κανάλι γιατί έρχονται πάρα πολύ όμορφα βίντεο και εμείς θα τα ξαναπούμε στο επόμενο βιντεάκι μου. Φιλάκια πολλά, γεια σας!